σύνοδο κορυφής που θα πραγματοποιηθεί στην πρωτεύουσα της Λιθουανίας, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα υπογράψει εμπορικές συμφωνίες με αρκετές χώρες της Ανατολικής Ευρώπης. Η κίνηση όμως αυτή προκαλεί την οργή της Ρωσίας. Οι εμπορικές αυτές συμφωνίες αποτελούν εμπόδιο στην προσπάθεια της Μόσχας να σχηματίσει την Ευρασιατική Ένωση που θα περιλαμβάνει πρώην Σοβιετικές χώρες που σήμερα υποφελούνται από την φθηνή ρωσική ενέργεια. Η Ουκρανία θέλει να υπογράψει συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, όμως η Ρωσία αντιδρά. Ποιος κερδίζει και ποιος χάνει σε αυτόν τον εμπορικό ψυχρό πόλεμο? Γεια σας, είμαι ο Chris Burns. Καλώς ήρθατε στο Network, όπου κουβεντιάζουμε σύνθετα ζητήματα με αυτούς που διαμορφώνουν τις εξελίξεις. Σε αυτή την εκπομπή, εδώ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στις Βρυξέλλες, μαζί μας είναι ο Χαράτ Κοστάνιαν, πολιτικός αναλυτής στο Κέντρο Μελετών Ευρωπαϊκής Πολιτικής, ο Γρηγόρη Νεμίρια, μέλος του Κοινοβουλίου της Ουκρανίας και πρόεδρος της Επιτροπής για τη Συνεργασία με την Ευρώπη, και στο Ερεβάν, ο Τεβάν Πογκόσιαν, μέλος του Κοινοβουλίου της Αρμενίας με το κόμμα Εθνική Κληρονομιά. Ξεκινάμε με μια ερώτηση προς όλους σας. Ζούμε τη γέννηση ενός νέου εμπορικού ψυχρού πολέμου μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ρωσίας? Χαράντ, εσύ τι πιστεύεις για το ζήτημα αυτό? Η Ευρωπαϊκή Ένωση προσφέρει στις χώρες της Ανατολικής Ευρώπης μια ολοκληρωμένη και ρεαλιστική πρόταση συνεργασίας. Η δημιουργία ζωνών ελευθέρων συναλλαγών θα απελευθερώσει τις οικονομίες αυτών των χωρών, ενώ το δοκιμασμένο σχέδιο της Ένωσης θα δώσει σημαντική όθηση στις μεταρρυθμίσεις. Η Ευρώπη δεν προσφέρει απλώς μια καλή συμφωνία. Δεσμεύεται να στηρίξει αυτές τις χώρες, διότι αυτές οι μεταρρυθμίσεις απαιτούν χρήματα και τεχνογνωσία. Μάλιστα. Οπότε το βλέπεις ως θετική εξέλιξη. Συμφωνείς ή νομίζεις πως εδώ έχουμε έναν εμπορικό ψυχρό πόλεμο? Chris, μοιάζει με έναν εμπορικό ψυχρό πόλεμο που τώρα ξεκινά. Νομίζω πως είναι περισσότερο θέμα αντίληψης. Στην ουσία πρόκειται για δύο ανταγωνιστικά μοντέλα ένταξης και ενσωμάτωσης. Έχουμε την πρόταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βασίζεται σε ορισμένες αξίες και άλλη μία που στηρίζεται στον εξαναγκασμό και ζητά πλήρη υποταγή. Αυτή είναι η Ευρωασιατική Ένωση που προτείνει η Ρωσία. Τεβάν, νιώθεις αυτόν τον εξαναγκασμό? Μιλάμε για εμπορικό ψυχρό πόλεμο? Νομίζω ότι όλα ξεκινούν από αυτό που ανέφερε ο Χραντ και συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Το βασικό ζήτημα είναι οι μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν. Ουσιαστικά μιλάμε για μια στρατηγική ανάπτυξης που θα αλλάξει ριζικά το οικονομικό μοντέλο της Ανατολικής Ευρώπης. Αλλά για κάποιους, αυτή η κουβέντα έχει μετατραπεί σε πολιτική αντιπαράθεση και έτσι υποτιμάται η σημασία των οικονομικών μεταρρυθμίσεων. Μάλιστα. Γρηγόρη, θέλω να σε ρωτήσω αν έχεις την αίσθηση πως η Ρωσία εκβιάζει, εκφοβίζει τους γείτονές της και έτσι τους υποχρεώνει να ενταχθούν στην Ευρωασιατική Ένωση. Προσπαθεί να εκφοβήσει και τα μέσα που χρησιμοποιεί είναι η ενέργεια, το εμπόριο, τα τιμολόγια και τα τελωνεία. Τον περασμένο Σεπτέμβριο είχαμε την πιο πρόσφατη σύγκρουση που ονομάστηκε «Πόλεμος της Σοκολάτας». Ξαφνικά η Ουκρανική σοκολάτα θεωρήθηκε ακατάλληλη από τις ρωσικές αρχές και έτσι δεν επετράπη η εισαγωγή Ουκρανική σοκολάτα στη χώρα. Γρηγόρη, το βλέπεις ως εκβιασμό. Χαράντ, υπάρχει εκφοβισμός από τη δική σας πλευρά? Η Ρωσία έχει μετατρέψει αυτή την υπόθεση σε ένα γεωπολιτικό παιχνίδι. Η τακτική που ακολουθούν οι Ρώσοι ακυρώνει όλες τις δεσμεύσεις που έχουν αναλάβει στον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου. Μπορεί η Ρωσία να έγινε μέλος του οργανισμού, όμως οι επιλογές της ουσιαστικά υπονομεύουν την ύπαρξη και την αποστολή του Παγκόσμιου Οργανισμού Εμπορίου. Αυτή η πολιτική κρύβει πολλούς κινδύνους. Τεβάν, εσείς πρόκειται να ενταχθείτε στην Ευρασιατική Ένωση. Νιώθεις ότι η Ρωσία σας πίεσε για να πείτε το ναι? Νομίζω πως η Αρμενία δέχτηκε μεγάλη πίεση. Αυτό είναι κάτι που όλοι το αναγνωρίζουν. Πρέπει όμως να αντισταθούμε και να ασχοληθούμε πραγματικά με το αναπτυξιακό μας πρόγραμμα. Πρέπει να γίνει κατανοητό πως η Αρμενία ακολουθεί το ευρωπαϊκό οικονομικό μοντέλο. Βεβαίως η Ρωσία προσπαθεί να μας πάρει στην αγκαλιά της, αλλά πρέπει να αντέξουμε και να χαράξουμε τη δική μας πορεία. Γρηγόρη, γιατί να χαλάσεις τη σχέση σου με την Ευρωπαϊκή Ένωση ή τη Ρωσία, υπογράφοντας μια από τις δύο συμφωνίες? Γιατί να κάνεις το βήμα, αν πρόκειται να δημιουργηθούν καινούργια προβλήματα? Chris, είναι αλήθεια πως οι σχέσεις μας με τη Ρωσία και την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σχέσεις αλληλεξάρτησης. Ποιο είναι όμως τελικά το διακύβευμα? Αν θέλετε, ποια είναι η επιλογή που πρέπει να κάνουμε? Οι πολίτες της Ουκρανίας καλούνται
να επιλέξουν αν θέλουν να παίξουν στο πρωτάθλημα της Ευρώπης ή στο πρωτάθλημα του Κρεμλίνου. Εκτιμώ πως η πλειοψηφία των Ουκρανών θέλει να κατέβει στο γήπεδο του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Και με την έννοια αυτή έχουμε κάνει και μια πολιτιστική επιλογή. Χαράτη, γιατί να γίνει κάποιος εταίρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης όταν μπορεί να ενταχθεί πλήρως στην Ευρασιατική Ένωση? Δεν αποτελεί καλύτερη επιλογή για κάποιες χώρες, όπως για την Αρμενία, ας πούμε? Εάν μια χώρα προσχωρήσει στην Ευρασιατική Ένωση, αυτομάτως χάνει το δικαίωμα να ακολουθήσει τη δική της πολιτική στις εξαγωγές. Αυτές οι χώρες πρέπει να έχουν το δικαίωμα να υπογράψουν μια συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση και την ίδια στιγμή να μπορούν να προχωρήσουν σε μια ακόμη εμπορική συμφωνία με τη Ρωσία. Αυτό το πλαίσιο θέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν υποχρεώνει κανένα να επιλέξει ανάμεσα σε δύο δρόμους. Η Ρωσία ευθύνεται γιατί έχει μετατρέψει την υπόθεση σε γεωπολιτικό παιχνίδι. Τέβαν, κάποιοι υποστηρίζουν πως η Ρωσία συμπεριφέρεται ως υπεριαλιστική δύναμη και προσπαθεί να ελέγξει τις εξελίξεις στη γειτονιά της. Συμφωνείς με αυτή την άποψη? Ναι, αυτό που περιγράφεις νομίζω πως ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Σύμφωνα με τη ρωσική αντίληψη, όλες οι χώρες που βρίσκονται κοντά στη Ρωσία και κάποτε ήταν κομμάτι της Σοβιετικής Ένωσης, πρέπει με κάποιο τρόπο να επιστρέψουν στην αγκαλιά της. Βεβαίως αυτό δεν έχει σχέση με την οικονομική ανάπτυξη και την ευημερία της περιοχής. Ούτε η δημοκρατία απασχολεί τη ρωσική ηγεσία. Αυτό που ενδιαφέρει τους Ρώσους είναι η επέκταση της επιρροής τους. Μόνο αυτό και τίποτε άλλο. Μάλιστα, Γρηγόρη, οι επικριτές των εμπορικών συμφωνιών υποστηρίζουν πως η Ευρώπη απλά εισβάλλει σε παραδοσιακές αγορές της Ρωσίας. Θέλω το σχόλιο σου για την άποψη αυτή. Όχι, δεν συμφωνώ. Το ζήτημα εδώ είναι οι κανόνες. Είναι αλήθεια ότι οι δύο επιλογές, δηλαδή η συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ευρασιατική Ένωση, δεν μπορούν να συνυπάρξουν. Πρόκειται για συμβίβαστο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση προτείνει διαφανείς κανόνες που οδηγούν στην οικονομική ανάπτυξη. Γι' αυτό και θα ήθελα να είμαι πολύ σαφής προς τους Αρμένιους συναδέλφους μου. Η ένταξη στην Ευρασιατική Ένωση είναι ασυμβίβαστη με τη Συμφωνία Ελεύθερων Συναλλαγών που προτείνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μισό λεπτό. Χαρά τη συμφωνής, πρόκειται για συμβιβαστό? Σίγουρα. Δεν μπορεί μια χώρα να ενταχθεί στη Ρωσική Τελωνιακή Ένωση και την ίδια στιγμή να αυξάνει τα τιμολόγια, δηλαδή το κόστος των προϊόντων και των υπηρεσιών που προσφέρει. Δεν μπορεί να ακολουθεί μια τέτοια πολιτική και μετά να υπογράφει συμφωνία για τη δημιουργία ζώνης ελεύθερων συναλλαγών με μείωση των τιμολογίων. Θα μπορούσα να αναφέρω και άλλα παραδείγματα. Οι χώρες όμως πρέπει να κάνουν τις επιλογές τους. Η Ρωσία είναι ο μεγαλύτερος εμπορικός σας εταίρος. Δεν είναι λογικό να ενταχθείτε στην Ευρασιατική Ένωση? Είναι αλήθεια πως η Ρωσία είναι σημαντικός οικονομικός εταίρος. Όμως μόνο το 1 τρίτο των εμπορικών μας συναλλαγών συνδέεται με τη Ρωσία, ενώ τα 2 τρίτα με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν μπορούμε να είμαστε μέλος της Ρωσικής Τελωνιακής Ένωσης και την ίδια ώρα να υπογράψουμε Συμφωνία Ελευθέρου Εμπορίου. Όμως για την Αρμενία, η ένταξή της στην Ευρωασιατική Ένωση δεν είναι το μοναδικό ζήτημα. Η Αρμενία πρέπει να διαλέξει το δρόμο που πρέπει να ακολουθήσει στο μέλλον και έχουμε δεχτεί πολύ μεγάλη πίεση. Πρέπει να πάρει δύσκολες αποφάσεις. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό και σεβαστό από όλους. Τελευταία ερώτηση για σένα, Γρηγόρη. Τι απαντάτε σε έναν Ευρωπαίο φορολογούμενο που ρωτά γιατί να πληρώσει και να στηρίξει τη χώρα σας? Τι έχουν να κερδίσουν οι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τη σύσφιξη των εμπορικών σχέσεων με τη χώρα σας? Γιατί η Ουκρανία ανήκει στην Ευρώπη. Η Ουκρανία συνορεύει με 4 μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η χώρα μου προσφέρει μια αγορά 46 εκατομμυρίων ανθρώπων. Η Ευρώπη προσφέρει σε εμάς μια μεγάλη αγορά 500 εκατομμυρίων πολιτών. Οπότε η συμφωνία προσφέρει σημαντικές ευκαιρίες και στους δύο. Η εμπορική συμφωνία ενισχύει την Ευρώπη και δυναμώνει μια ένωση αξιών, η οποία παρέχει σε όλους ελευθερία κινήσεων. Τελικά πρόκειται για μια καλή επένδυση πολιτικά και οικονομικά. Νιώθω πως μαζί χτίζουμε το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε. Ο χρόνος μας τελείωσε. Ευχαριστώ τους καλεσμένους μου, Χαράτ Κωστάνιαν, Γρηγόρη Νεμίρια και Τέβαν Πογκόσιαν. Είμαι ο Chris Burns. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε την εκπομπή Network.